Amen.
Βασιλεία του πάντοτε νύχαια ή και εις τους αιώνας.
Πατέρα, Παντοκράτορα, ποιητή ουρανού και γης, ορατών τεπάντων και αοράτων. Εις ένα Κύριον Ιησούν Χριστόν, τον Υιόν του Θεού τον μονογενή, τον εκ του Πατρός γεννηθέντα προπάντων των αιώνων. Φως εκ φωτός, Θεόν αληθινών εκ Θεού αληθινού, γεννηθέντα, ου ποιηθέντα, ομοούσιον το Πατρί, διού τα πάντα εγένετο. Τον διημάς τους ανθρώπους και δια την ημετέραν σωτηρίαν κατελθόντα εκ των ουρανών και σαρκωθέντα εκ Πνεύματος Αγίου και Μαρίας της Παρθένου και να ανθρωπίσαντα. Σταυρωθέντα τε υπερ ημών επί Ποντίου Πιλάτου και παθόντα και ταφέντα. Και αναστάντα τη τρίτη ημέρα κατά τας γραφάς και ανελθόντα εις τους ουρανούς και καθεζόμενον εκ δεξιών του Πατρός. Και πάλι ερχόμενον με τα δόξης κρίνε ζώντας και νεκρούς, ου της βασιλείας ουκ έστε τέλος. Και στο Πνεύμα το Άγιο, το Κύριον, το ζωοποιόν, το εκ του Πατρός εκπορευόμενον, το συμπατρί και Υιό συμπροσκυνούμενον και συντοξαζόμενον, το λαλήσεων δια των προφητών, εις μίαν, Αγίαν, Καθολικήν και Αποστολικήν Εκκλησίαν, ομολογώ εν βάπτισμα εις άφεσιν αμαρτιών, προσδοκώ Ανάσταση νεκρών και ζωή του μέλλοντος αιώνος. Αμήν. Amen.
εσφορήσας το λόγο σου, Κύριε, και κελεύσας τη γη παντοδαπούς, εκφύν καρπούς, εις απόλαυσιν και το φύν μετέρα, ότι σπέρμας η επιτρής πέδας και Δανιήλ τον εν Βαβυλώνια βροδιέτων λαμπροτέρους αναδίρξας, αυτός Πανάγαθε βασιλεύ και τα σπέρματα ταύτα. Συν της διαφόρης καρπής ευλόγησον και τους εξ αυτών μεταλαμβάνοντας αγίασον, ότι εις δόξαν σύ και εις τιμή και μνήμη του Αγίου Ενδόξου Ιερομάρτυρος Πολυκάρπου, επισκόπους Μύρνης ταύτα προετέθησαν παρατοσών δούλων, και εις μνημόσυνον των ενευσεβήτη πίστη τελειοθέντων. Παράσκουδε αγαθέ πίστε ευτρεπίσας η ταύτα, και της τη μνήμην επιτελούσι πάντα τα προσωτηρίαν αιτήματα και των αιωνίων αγαθών την απόλαυση. Πρεσβείες της Παναχράντου Δεσποίνης ημών Θεοτόκου και η Παρθένου Μαρίας, του Αγίου Ενδόξου Ιερομάρτυρος Πολυκάρπου, επισκόπους Μύρνης, που τη μνήμην επιτελούμε και πάντων σου των Αγίων, ότι εσύ ή ο ευλογών και αγιάζοντα σύμπαντα. Χριστέ ο Θεός ημών, και εσύ την δόξα να αναπέμπομεν, συν το ανάφος Πατρί και το Παναγίο και αγαθό και ζωοποιό σου πνεύματι, νίκαια ή και εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Και το πνεύμα των δικαίων τελειωμένων, τας ψυχάς των δούλων σου σώτε ανάπαυσον, φιλάτων αυτάς εις η μακαρία ζωή, η βάση φιλάτωμεν. εις την κατάσταση σου, Κύριε, όπου κάνες οι άγιοι σου αναπαύονται, αναπαύσον, και τας ψυχάς των δούλων σου, ότι μόνος υπάρχεις αθάνατος. Δόξα Πατρί και Υιό και Αγίο Πνεύματι, σύ ο Θεός ημών ο κατά πάσης άτη, και τας ο δυναστής σας ο πεπερημένον, αυτός και τας ψυχάς των δούλων σου σώτε ανάπαυσον. Ελέησον ημάς ο Θεός κατά το μέγα ελεός σου, δεόμεθά σου επάκουσον και ελέησον. Δεόμεθα υπερμακαρίας μνήμης και αιωνίου αναπαύσεως πάντων των πατέρων και αδελφών ημών, των υπέρ της Ορθοδόξου πίστεως αγωνισαμένων και τελειωθέντων εν αυτή, και υπέρ του συγχωρηθήνε αυτής πάμπτη μέλημα εκουσιόντε και ακουσιών. Όπως Κύριος ο Θεός ημών τάξει αυτούς εν θα οι δίκαιοι αναπαύονται τα ελέη του Θεού την βασιλείαν των ουρανών, και άφεσιν των εαυτών αμαρτιών παρά Χριστό το αθανάτω βασιλεί και Θεό ημών ετισόμεθα, του Κυρίου δεηθόμεν. Ο Θεός του τερμάτων και πάσα κόσμο πάντα τα καταπατήσας με διάβολο και τα γύσας και ζωή του κόσμου στον εξάμεινος. Αυτός είναι η ανάπαυση που θα σπάσει των διοικημένων δούλων πάντων των πατέρων και αδελφών ημών, των Ορθοδόξων ημών πίστεως αγωνισαμένων και τελειωμένων εν αυτή, ιδρύα Πέτρου Μακαρπάντων των Μακαρίων και Αιδήμων των κατόχων ημών αρχιερέων, των πάντων των Μακαρίων και Αιδήμων κτητόρων, των Πάλιων δε ιερών ναών της πόλεως αυτής, μέτρα των ιεραπευσάντων, διακονισάντων και ειδικοπευσάντων εν αφέση, πάντων των Μακαρίων και Αιδήμων με μάλλον ευεργετών, επιπλόκων ευθορεπιπλόκων, των εκπαιδευτικών, φιλανθρωπικών και ειδικών επαγών πάλιων δε ειδημάτων της Ιεράς Ορθοπόλεως αυτής, και πάντων των κεκοιμημένων μελών της Ευρωλήμου Ποιότητας αυτής, των ειδικός και των αντιλικός τελειωθέντων. Εδώ φωτεινό, εδώ προερό, εδώ ανασύξος, ένα πέρα βάσο δική και στεναγμός. Πάντα μάθημα των άρθρους καυτέν, εν λόγω έργο ή διανία, ο σαρακός άνθρωπος Θεός υπόλοιπος. Ότι ουδέ άνθρωπος ο ζήσε επί της γης και ούκα αμαρτήσει. Σίγαρα όμως και εντός αμαρτίας υπάρχεις.
Η δικαιοσύνη σου, στον αιώνα αγιών σωλή. Κυρίου δεηθόμεν. Όλης η Ανάσταση, η ζωή και ανάπαυση, των ψυχών και κειμένων δούλων σου, πάντων των μακαρίων, πατέρων και αδελφών ημών, των υπέρ της Ορθοδόξου πίστεως αγωνισαμένων και τελειωμένων εν αυτή, και όλα τα ονόματα μνημονεύσαν, Χριστέ ο Θεός ημών, και εσύ την δόξα να αναπέμπουμε στο Ανάγος Πατρί και το Παναγίο και αγαθό και ζωοποιό σου πνεύμα, νυν και αείλης στους αιώνας των αιώνων. Κυρίου δεηθόμεν. Ότι εσύ η Ανάσταση, η ζωή και η μακαρή ανάπαυση πάντων των πατέρων και αδελφών ημών των αγωνισαμένων υπέρ της Ορθοδόξου ημών πίστεως και τελειωθέντων εν αυτή Χριστέ ο Θεός ημών, και εσύ την δόξα να αναπέμπουμε συν το Ανάρχος Πατρί και του Παναγίου και αγαθό και ζωοποιό σου πνεύμα την νυν και αεί και εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Πιστεύω εις έναν Θεόν, Πατέρα, Παντοκράτορα, ποιητή ουρανού και γης ορατώνται πάντων και οράτων. Τον ενέξαρχον του Θεού λόγου παρουσία, λόγω στόμα του καρδία κενό, γραφείτε και εικόσιν ομολογούντων αιωνία ημίν.
και εις το πνεύμα το Άγιον, το Κύριον, το ζωοποιόν, το εκ του Πατρός και προηγούμενον, το σύμπαν και ηλίος, προσκυνούμενον και συνδοξαζόμενον, το λατήσαν για των προφητών, της μία Αγία Καθολική και Αποστολική Εκκλησία, ομολογώ βάπτισμα εις άφος αμαρτιών, προσδοκώ Ανάσταση νεκρών και ζωή του μέλλοντος αιώνος. Αμήν. Ήδη σου προσκυνεί τον Κύριο ημών Ιησού Χριστόν, εν φως περιγραφών κατά το ανθρώπινο μύθο ανάφερμα. Όλης της ερετικής ανάφερμα. Αγίο, τον πρώτο θεομάχο και αρχηγό των ερέσεων ανάφερμα. Πέτρο το κναφή και παράφρονη, το λέγοντι Άγιος Αθάνατος σταυρωθείς δι' ημάς ανάφερμα. Μακεδονίο το Τισεβή και Νεστορίο το Θεϊλάδο, το παθητή λέγονται την Αγία Τριάδα και ο Αλεντίνο Τισεβή το παράφρονη ανάφερμα. Μιχαήλ του Ορθοδόξου ημών βασιλέως και Θεοδόρας της Μακαριωτάρης Βασίλειδος αιωνία ημνήμη. Αιωνία ημνήμη, αιωνία ημνήμη, αιωνία αυτόν ημνήμη. Βασιλείου και Κωνσταντίνου, Λέοντος και Αλεξάνδρου, Χριστοφόρου και Ρωμανού, Κωνσταντίνου, Ρωμανού, Νικηφόρου και Ιωάννου, Βασιλείου και Κωνσταντίνου, Ανδρονίκου και Ρωμανού, Μιχαήλ, Νικηφόρου, Ισαακίου, Αλεξίου και Ιωάννου, Μανουήλ, του Διακοθήνου και Αγγελικού Σχήματος με τον ονομαστένος Μαθαίου Μοναχού, Ισαακίου, Αλεξίου και Θεοδόρου, των Διουνάνων Βασιλεία, της Επιγείου Ανταλλαξαμένων αιωνία ημνήμη. Ιγνατίου, Φωτίου, Στεφάνου, Αντωνίου, Νικολάου και Ευθυμίου, Στεφάνου, των Αγιωτάτων Ορθοδόξων Πατριαρχών αιωνία ημνήμη. Και κρατήνεστε Θεόν εκπαρούντες και μιμητάσεις εν Θεού αυτών πολιτείας μέχρι τέλους, αναδείκνυστε εκπισωπούντες, αξιοποιήμεν των εξεδουμένων, τιμής και χάρη του μεγάλου και πρώτου αρχιερέως Χριστού, του αληθινού Θεού ημών, πρεσβείες της υπερεμπόξου δεσποίνης ημών Θεοτόκου και υπαρθρένου Μαρίας, των θεολογικών αγγέλων και πάντων των Αγίων. Αμήν.
Ευλογία Κυρίου και έλεος έλθε εφημάς, δι' αυτού θεία χάρητη και φιλανθρωπία, πάντοτε νυν και αεί, και εις τους αιώνας των αιώνων. Δόξα Σοι ο Θεός ημών, δόξα Σοι. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, ныне и присно и во веки веков. Аминь. Господи помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй. Владыко святый, благослови. Ο Αναστάς εκ νεκρών Χριστός, του εναγής πατρός ημών Βουκόλου, της Αγίας Εντόξου Μεγαλομάρτυρος και εις Αποστόλου Φωτεινής εις Σαμαρίτιδος και πάντων των εσμήνη διαλαμψάντων Αγίων, των Αγίων και δικαίων Θεοπατώρων Ιακήμ και Άνης, του Αγίου Εντόξου Ιερομάρτυρος Πολυκάρπου, Επισκόπου Σμύρνης ούτη μνήμην επιτελούμεν και πάντων των Αγίων, ελεήσε και σώσε ημάς ως αγαθός και φιλάνθρωπος. Ευχών του Αγίου Δεσπότηνον, Κύριε Ιησού Χριστέ ο Θεός, ελέησον και σώσον ημάς. Αμήν. Διευχών των Αγίων Πατέρων ημών, Κύριε Ιησού Χριστέ ο Θεός, ελέησον και σώσον ημάς. Αμήν. Ευλόγησον Δέσποτα. Ευλογητός ο Θεός ημών πάντοτε νυν και αεί, και εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Σχολάει τη Δέσποτα, Άγιος Θεός, Άγιος Χειρός, Άγιος Θάντος ελέησον ημάς. Άγιος ο Θεός, Άγιος Χειρός, Άγιος Θάντος ελέησον ημάς. Άγιος ο Θεός, Άγιος Χειρός, Άγιος Θάντος ελέησον ημάς. Δόξα Πατρί και Υιό και Αγίου Πνεύματι και νυν και αεί και εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Παναγία Τριάς, ελέησον ημάς, Κύριε λάστρη της αμαρτίας ημών, Δέσποτας εν χώρουσον της ανομίας ημίν, Άγιε επίσκεψη αιγείας της ασθενείας ημών, ένα και εν κορματός σου, Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον, δόξα Πατρί και Υιό και Αγίου Πνεύματι, και νυν και αεί και εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Πάτερ ημών εν της ουρανής, αγιαστείτε το όνομά σου, ελθέτω η βασιλεία σου, γεννηθείτε το θέλημά σου, όσων ουρανών και επί της γης. Τον άρτον ημών των επιούσιων δώσει μην σήμερον και άφηση μην τα οφείληματα ημών, ως και εμείς αφήρουν σε οφειλέτες ημών και εμείς ενέγγις ημάς ως πειρασμών, αλλά ρίσε ημάς από του πονηρού. Ότι σου εστίν η βασιλεία και η δύναμη και η δόξα του Πατρός και του Υιού και του Αγίου Πνεύματος, νυν και αεί και εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Την άδε των νικώντας σου προσκυνούμεν αγαθέ, ετούμεν εις σηκώηση των πτεσμάτων ημών, Χριστέ ο Θεός, που εις συγχαρητώνησας, σαν Κύριαν ευθύνε το σταυρό, η ναρίση που σε έπλασας, εν της δουλείας του εχθρού, όθεν ευχαριστώ.
Πρόσχομεν. Η μετριώτης ημών, η ταπεινώτης ημών, δια της Θείας Χάριτος του Παναγίου και τελεταρχικού Πνεύματος, προχειρήσετε σε τον εντιμότατον Γεώργιον, άρχοντα, κουράτορα της καθημάς Ιεράς Μητροπόλεως Μύρνης. Κύριε ο Θεός ημών, ότι του Αγίου Πνεύματος χορηγίαν καταπέμπων επί τους ορισμένους τη Αγία Σου Εκκλησία διακονεί. Αυτός και νυν δέσποτα Άγιε τον δούλο Σου Γεώργιο, όνοι δόγησας χειροθετηθήνε παρά της ημών ταπεινότητος, εις το του άρχοντος κουράτορος, της καθημάς Ιεράς Μητροπόλεως Μύρνης Οφίκιον, ενδυνάμωσον και καταξίωσον αυτόν, κατά το σύ ευάρεστον οικονομήσε των παραδεισής αγαθότητος δωρηθέντα αυτών βαθμών, ή να ούτω ποιήσας, ου παύσιτε φιλανθρώπος εργάζεστε προς δόξαν του Παναγίου Σου ονόματος. Χάριτη και εκτιρμής και φιλανθρωπία, του μονογενού Σου Υιού μεθού ευλογητός ή, συν το Παναγίο και αγαθό και ζωπιός πνεύματι, νυν και αεί και εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Άξιος! Του
Εντιμότατε Κύριε Αλέξανδρε Μόνστα, Γενικέ Πρόξενε της Ελλάδος εδάφτα. Εντιμολογιότατε Κύριε Γεώργιε Αρχοντάκη, Πρόεδρε και λοιπά προσφυλή μέλη της Ενώσεως της Μυρναίου. Τέκνα εν Κυρίω αγαπητά. Σήμερα, Κυριακή της Ορθοδοξίας, ημέρα αληθείας, ημέρα ομολογίας και μνήμης, στεκόμεθα εντός του Ιερού του Καθεδρικού Ναού της Κοιμήσεως Θεοτόκου Σμύρνης, εκεί όπου η προσευχή συναντά την ιστορία και η μνήμη γίνεται ευθύνη. Σήμερα τιμάται εκ μεταθέσεως εκ της παρελθούσης Καθαράς Δευτέρας και η μνήμη του Αγίου Πολυκάρπου, Επισκόπου Σμύρνης, του Ιερομάρτυρος και Θεοφόρου Πατρός. Ο Άγιος Πολύκαρπος, μαθητής του Αγίου Ιωάννου του Θεολόγου και ανάστημα του Αγίου Κόλου, υπήρξε τιμήν πιστός, ομολογητής ατρόμητος, μάρτυρης ακατάβλητος. Εις την πόλη ταύτην έζησε, εδίδαξε και μαρτύρησε, σφραγίζον την Σμύρνη με την διακονία και το αίμα. Η παρουσία του αποτελεί ρίζαν βαθία της εκκλησιαστικής ταυτότητας του τόπου και η ομολογία του γίνεται και σήμερα υπόμνησης ότι η πίστης δεν είναι θεωρία, αλλά ζωή και θυσία. Και μίαν ταύτην ημέρα, ως την σημερινή, η Εκκλησία των Σμυρναίων απεφάσισε να απονείμει μίαν τιμητική διάκριση, να αναγνωρίσει μίαν ιστορική διαδρομή. Τιμά την ιστορική ένωση Σμυρναίων δια της απονομής συμβολικού οφικίου εις τον ελογημότατον Κύριον Γεώργιον Αρχοντάκη, πρόεδρον αυτής, επαξίως προϊστάμενον αυτής και εργαζόμενον δια την εκπλήρωση των καταστατικών σκοπών αυτής. Δια της απονομής του οφικίου του Άρχοντος Κουράτορος, του οποίου η καθιέρωση ανάγεται εις το Ιερόν Παλάτιον της Ρωμαϊκής Αυτοκρατορίας, ο Κουράτορ ήταν ανώτερος διοικητικός αξιωματούχος, επιφορτισμένος με την εποπτεία και διαχείριση των δημοσίων υποθέσεων, ήταν δημόσιο πρόσωπο με ειρήνης και ευθύνης, εκείνος ο οποίος εργάζεται για την ευταξία, την φροντίδα και την εύρυθμο λειτουργία του κοινού βίου. Σήμερα είναι εκκλησιαστικός τίτλος τιμής και διακονίας. Οφίκιο σημαίνει υπηρεσία και αποστολή. Ταυτοχρόνως σημαίνει ότι η Εκκλησία βλέπει, διακρίνει, ευλογεί, τιμά, εξαίρει την διακονία. Ο άρχον δεν είναι άρχον εξουσίας, αλλά άρχον προσφοράς. Και ο κουράτορ δεν είναι για την Εκκλησία απλώς διαχειριστής πραγμάτων, αλλά επιμελητής ιερών και μνήμης, φροντιστής του κοινού καλού. Επομένως, η σημερινή τιμή είναι σφραγής, εμπιστοσύνης και ταυτοχρόνως πρόσκλησης εις συνέχεια θυσιαστικής διακονίας. Κύριε Πρόεδρε, εν το προσώπο σας τιμάται η ρίζα και ο καρπός. Η Σμύρνη που κρύβεται μέσα στην καρδία σας δεν είναι νοσταλγία, είναι φλόγα. Είναι η μνήμη που γίνεται δημιουργία. Και την σύζευξη μνήμης και δημιουργίας απεδείξατε προσωπικός και αποδεικνύεται με τον τρόπο ασκήσεως προσωπικός της Προεδρίας σας στην ιστορική ταύτην ένωση, η οποία έχει σχεδόν ένα αιώνα ζωής. Όμως σήμερα δεν τιμάται μόνο την παρούσα Προεδρία, μόνο το πρόσωπο του κυρίου Αρχοντάκη, το οποίο επαναλαμβάνω και προσωπικός ως πρόσωπο επαξίως τιμάται. Τιμάται η Ένωση Μυρναίων ως διαχρονική προσφορά και υπό την ηγεσία σας, αλλά όχι μόνο από αυτήν. Η Ένωση επί δεκαετίας επιτελεί έργο πολιτισμού και μνήμης. Στέκεται φρουρός παραδόσεως, εργάτης ιστορίας,
δημιουργός πολιτιστικών γεφυρών, μέσα από εκδηλώσεις, εκδόσεις, ερευνητικές πρωτοβουλίες και ποικίλες δράσεις, διατηρεί και προβάλλει τη σμυρναϊκή κουλτούρα, την πολιτιστική κληρονομιά και την παράδοση. Η Σμύρνη δεν παραμένει έτσι ένα κεφάλαιο του παρελθόντος, αλλά γίνεται ζώος αναγνώριμα. Επιπλέον, η Ένωση στέκεται αρρωγός της Ιεράς Μητροπόλεως Σμύρνης, συνοδοιπόρος και συμπαραστάτης στο πνευματικό και ποιηματικό της έργο από τις πρώτες στιγμής της Αναστάσεώς της, δια της προδεκαετίας εκλογής και πάλι Μητροπολίτου Σμύρνης. Όταν ο πολιτισμός συναντά την Εκκλησία, τότε η μνήμη γίνεται μαρτυρία και η παράδοση γίνεται μέλλον. Σήμερα, κατά την λαμπρά αυτή μέρα της Κυριακής της Ορθοδοξίας, ομολογούμε ότι η Εκκλησία ζει όχι μόνο δια των ποιμένων της, αλλά και δια των πιστών της τέκνων, όταν εκείνα μετατρέπουν την αγάπη προς το γένος και την παράδοση προς την ερωμιοσύνη εις έργων προσφοράς. Ήθε η Παναγία, η μητέρα και σκέπη της Σμύρνης, να ασκεπάζει των τιμόμενων την ημετέρα ετυμολογιότητα Κύριε Γεώργιε Αρχοντάκη, πανηγή μετά της συζύγου των τέκνων και των εγγόνων σας και συμπάσεις στην οικογένεια σας, αλλά και ολόκληρον την Ένωση. Έχουμε την βεβαιότητα ότι η σημερινή τιμή γίνεται νέο κεφάλαιο διαγωνίας, ευθύνης και φωτεινής παρουσίας για τον Κύριο Πρόεδρο και όλα τα μέλη της Ιστορικής Ενώσεως Σμυρναίων. Άξιος. Στην δεδομένη πορεία μας προς την επίλυση, η παρουσία σας στον χρόνο λάμπριναν την παρουσία τους, η προκατοχή σας μας έδωσε δύναμη και αποφασιστικότητα, μας γέμισε με υπομονή και ψυχολογία, μας αλήθωσε στην κυριολεξία, γιατί ήταν για μας τεράστια υποχρέωση να κλείσουμε γρήγορα τις πηγές μας, καθώς στο τέλος του χρόνου το αστέρι της Βηθλεέμ όπλιζε την επιθυμία μας να απολαύσουμε μαζί σας την ανασύσταση της Ιεράς Μητροπόλεως Σμύρνης. Τα τεράστια
προβλήματά μας δεν μας εμπόδισαν να βοηθήσουμε και να συμπαρασταθούμε σε αυτούς που κατά την εντολή του Παναγιώτου Πατριάρχη μας, κυρίου Βαρθολομαίου, προετοίμασαν το έδαφος για την κοσμοϊστορική για μας διαφαινόμενη πραγματικότητα. Και βρεθήκαμε με 40 και πλέον μέλη μας στα θηρανήσια του Ιερού Ναού του Αγίου Κόλου και πήραμε τη μεγάλη τιμή να εκφωνήσουμε ενώπιον του Σεπτού Πατριάρχη μας μέσα στον Ιερό Ναό λόγων πανηγυρικό και εμπνευστικό και στον Ιερό Περίβολο του Ναού να φυτέψουμε μαζί με τον Πατριάρχη μας στον τάφο του Αγίου Κόλου τη μυρτιά που έχει πια μεγαλώσει και στα σπλάγνα της κρύβεται χειρόγραφος κατάλογος με τα ονόματα των παππούδων και των πατέρων μας που άφησαν την τελευταία του πνοή τις ημέρες της μεγάλης καταστροφής. Και όταν πια ο Σεβασμιότατος Μητροπολίτης μας και επιτρέψτε μας ο δικός μας Πειμενάρχης αναλάβατε επίσημα τον θρόνο σας, η Ένωση Σμυρναίων ήταν παρούσα στην εορταστική εκδήλωση του ξενοδοχείου Χίλτον και πάλι περισσότερα από 50 μέλη μας και ο εκπρόσωπός της προσφώνησε τον ιεράρχη, ο οποίος θεία βουλήσει επομίστηκε το βάρος της ανασύστασης της μετά από 100 σχεδόν χρόνια πάλι ποτέ διαλαψάσεις Ιεράς Μητροπόλεως των Αγίων Βουκόλου και Κουλκάνου. Και έναν χρόνο αργότερα μας κάνατε την τιμή να αποδεχθείτε την πρότασή μας και να επισκεφθείτε επισήμως στην Αθήνα και να βρεθείτε μπροστά στο δικό σας μνημείο, το οποίο έκτοτε κάθε φορά που επισκέπτεστε τη χώρα μας σας υποδέχεται ως τον δικό του Μητροπολίτη που ευλογεί και προσεύχεται για τους απογόνους των Σμυρναίων εκείνων που για πολλά χρόνια λάτρευαν τον Θεό τους στην Ιερά Μητρόπολη της Αγίας Φωτεινής και στους περισσότερους από 20 ναούς της μοναδικής και ανεπανάληπτης πρωτεύουσας της Ιωνίας. Και εμείς από την πλευρά μας επισκεπτόμαστε κάθε χρόνο την εποχή την πόλη των πατέρων μας και ανταποδίδουμε την ευγνωμοσύνη προς τον Ιερό Σεπτό Ιεράρχη μας, τις δραστηριότητες του οποίου παρακολουθούμε με ιδιαίτερο ενδιαφέρον και πολλές φορές με αγωνία, γιατί αντιλαμβανόμαστε τις δυσκολίες που αντιμετωπίσετε κατά την άσκηση των ιερών καθηκόντων σας. Είμαστε πολύ σημαντικό για μας, πολύ χαρούμενοι που προσφέραμε στον νυν καθεδρικό ναό της Μητροπόλεως της Μύρνης τη δική μας βοήθεια και θα συνεχίσουμε να την προσφέρουμε. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ που είστε κοντά μας. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ για ό,τι κάνετε για μας. Αναγνωρίζουμε ότι και εμείς από την πλευρά μας θα είμαστε κοντά σας. Και να σας υποσχεθούμε ότι εκτός από τους δύο προξένους, τους προηγούμενους προξένους, την κυρία Ριζόπουλια και τον σημερινό πρόξενο, τον κύριο Κόνστα, με τον οποίο συνδεόμαστε δια στενής φιλίας, θα συνεχίσουμε να βοηθάμε με τις δικές μας δυνάμεις. Δεν φτάνουν οι δυνάμεις μας σε αυτόν τον βαθμό που εκείνοι έχουν. Μπορούμε όμως, αυτό είναι δεδομένο, γιατί παίρνουμε δύναμη από εσάς. Όλα τα μέλη που παρίστανται και όσοι δεν μπόρεσαν να παραστούν εδώ, σας ευχαριστούμε πάρα πολύ. Ευχόμαστε δύναμη ψυχής, δύναμη πνεύματος και πάντα προς όφελος της Μητροπόλεως Μύρνης, την οποία υπηρετείτε. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ για όλα. Πολυχρόνιον μίλησε Κύριος ο Θεός, τον σεβασμιότατον και θεοπρόβλητον, Άγιον Αρχιερέα, Κύριον Βαρθολομαίου, Κύριε
θεσμάτων